πάρα πολύ. Ακρίβει και όλα. Στο μόνο που προσφέρουμε είναι στο περιβάλλον. Τα υπόλοιπα, αυτά για τις τιμές, το πληρώνουμε ακριβότερα. Δηλαδή, πώς είναι το πετρέλαιο τώρα, ήταν πολύ φθηνότερο το πετρέλαιο. Το θέμα της τιμής της τηλεθέρμανσης στην Κοζάνη απασχολεί χιλιάδες καταναλωτές. Πάμε αμέσως να καλησπερίσουμε τον Γενικό Διευθυντή της ΔΕΙΑΚ, τον κύριο Γιώργο Παυλίδη. Καλησπέρα, κύριε Παυλίδη. Καλησπέρα. Και τον κύριο Χρήστο Κολαβό, μεταλλιολόγο, μηχανικό του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου και μέλος της Επιστημονικής Επιτροπής Εκμετάλλευσης και Αξιοποίησης Ενεργειακών Πρώτων Υλών του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδας. Καλησπέρα, κύριε Κολοβέ. Καλησπέρα, κύριε Παπά. Λοιπόν, να ξεκινήσω, κύριε Κολοβέ, από εσάς, καθώς υπογράφετε την επιστολή των πολιτών, στην οποία μεταξύ άλλων επισημαίνεται πως μέσα σε μία δεκαετία είχαμε μια αύξηση της τιμής τηλεθέρμανσης κατά 112,4%. Δηλαδή υπερδιπλασιασμό της αρχικής τιμής. Μια διαπίστωση που απαντάει στο ερώτημα που έχουμε και στον τίτλο κάτω, αν την πληρώνουμε φθηνά ή ακριβά την τηλεθέρμανση. Το αν πληρώνουμε φθηνά ή ακριβά συναρτάται με το πόσο είναι το κόστος της τηλεθέρμανσης και το πόσο είναι το περιθώριο εύλογου κέρδους της ΔΕΙΑΚ, σε συνδυασμό με τα χρηματικά ποσά που πρέπει να αποταμιεύει για να προγραμματίζει και τις επενδύσεις. Κανείς δεν θέλει η ΔΕΙΑΚ να γίνει μια ζημιογόνα και προβληματική επιχείρηση. Από την άλλη μεριά, κανείς δεν θέλει και να πληρώνει περισσότερα από αυτά που θα έπρεπε να πληρώνει σε μια δημοτική, τονίζω, επιχείρηση. Εσείς πιστεύετε ότι το δεύτερο γίνεται? Εγώ πιστεύω ότι είναι το δεύτερο. Και αυτό γιατί από το 1997, το χειμώνα του 97-98, που η τιμή της τηλεθέρμανσης ήταν 21,36 ευρώ συν ΦΠΑ, φτάσαμε σήμερα σε μια τιμή που μαζί με το ΦΠΑ είναι 53,55 ευρώ. Αυτή η τιμή, να σημειώσω ότι είναι ψηλότερη από τους γειτονικούς δήμους, σε σχέση με τους οποίους η ΔΕΙΑΚ έχει πολύ περισσότερους πελάτες, επομένως το κόστος αναπελάτη στα επενδυτικά έργα είναι σαφώς χαμηλότερο και σε κάθε περίπτωση πλέον, επειδή από τη μια μεριά ανέβηκε η τιμή της ΔΕΙΑΚ και από την άλλη μεριά έπεσε η τιμή του πετρελαίου θέρμανσης από το καλοκαίρι και μετά. Υπάρχει και μια συμβατική υποχρέωση πάνω σε αυτήν τη συμβατική υποχρέωση. Φτάσαμε αυτή τη στιγμή με τις τρέχουσες τιμές του πετρελαίου θέρμανσης να μην καλύπτεται πλέον ούτε καν ο συμβατικός όρος που έχει η ΔΕΙΑΚ στη συμβάση με τους καταναλωτές, ότι η τιμή της τηλεθέρμανσης θα είναι κάθε φορά το πολύ το 75% της αντίστοιχης τιμής για θέρμανση με πετρέλαιο θέρμανσης. Αυτή τη στιγμή, κύριε Παυλίδη, είναι φθηνότερη, είναι στη συμβατική τιμή εναρμονισμένη η τηλεθέρμανση? Θα σας απαντήσω, κύριε Παπά. Ο κύριος Κολοβός βιάζεται και δεν ξέρω γιατί. Η τηλεθέρμανση λειτουργεί 16 χρόνια. Είναι η 16η περίοδος λειτουργίας και από την πρώτη χρονιά έχει μπει στο συμβόλαιο με τους καταναλωτές η έκπτωση σε σχέση με το πετρέλαιο 25%. Είναι πράγμα κατά 25%. Συμβολιοποιημένη τιμή. Στην πράξη όμως, από το 1993 μέχρι και σήμερα, η έκπτωση που δόθηκε στους καταναλωτές όλα τα προηγούμενα χρόνια υπερεύει το συμβατικό ποσοστό έκπτωσης. Ξεκίνησε με 41% έκπτωση και έφτασε μέχρι και πέρυσι, που έκλεισε η χρονιά και υπάρχουν τα απολογιστικά στοιχεία, με 50%. Δηλαδή, αν θέλουμε να μιλήσουμε σε έναν μέσο όρο, ο μέσος όρος έκπτωσης όλων των προηγούμενων ετών είναι 38% έκπτωση. Ήταν δηλαδή η τιμή της τηλεθέρμανσης 38% φθηνή σε σχέση με το πετρέλαιο για τα προηγούμενα 15 χρόνια. Και μάλιστα πέρυσι, το ποσοστό έκπτωσης ήταν 50%, όπως και με την έναρξη της περίοδου το ποσοστό έκπτωσης, όταν έγινε μία μικρή αναπροσαρμογή με βάση τις τιμές του πετρελαίου τότε, ήταν 47% έκπτωση. Θυμίζω ότι, και το ξέρουν όλοι οι καταναλωτές, κάθε χρόνο της έναρξη περίοδου της λειτουργίας δίνεται μία προσωρινή τιμή. Μάλιστα. Και στο τέλος της περίοδου γίνεται η οριστική τιμή, η οποία έχει αναδρομική ισχύ από την έναρξη περίοδου. Νομίζω ότι να δώσουμε τώρα... Και μου κάνει εντύπωση πώς είναι δυνατόν να είναι ακριβή η τηλεθέρμανση διαχρονικά, όταν κανένας καταναλωτής μέχρι σήμερα δεν απεχώρησε από την τηλεθέρμανση. Φέτος είχαμε τους τελευταίους, σε σχέση με την επέκταση του δικτύου πόλης, συνδρομητές τηλεθέρμανσης, δηλαδή οι συνδρομητές μας είναι ηλικίας 15 έως
λίγων μηνών. Εντάξει, πληρώνουν κάποια χρήματα για τη σύνδεσή τους που δεν είναι και λίγα. Να σας πω λίγο νομίζω ότι όχι, ο κόσμος είμαι υποχρεωμένος να πω ότι όλα αυτά τα χρόνια με βάση την τιμή του πετρελαίου θέρμανσης, που με βάση τύπο του ΤΕΕ υπολογίζεται, υπάρχει μια έκπτωση σε χρήμα σε σχέση με τους καταναλωτές, ένα πρόσθετο εισόδημα 60 εκατομμύρια ευρώ. Μάλιστα. Και αν θέλουμε να δούμε το πόσο πάνω από τη συμβατική, γιατί αν ήμασταν ιδιωτική επιχείρηση θα τηρούσαμε μόνο τη συμβατική υποχρέωση. Κύριε Κολοβέ, επειδή είμαστε επιχείρηση κοινής ωφέλειας, δώσαμε πάνω από το 25% διαχρονικά, που σημαίνει δώσαμε και ένα διαθέσιμο πρόσθετο εισόδημα 23 περίπου εκατομμύρια. Ξέρετε, βάσει αυτά, τα νούμερα δεν βοηθούν πάρα πολύ, κύριε Παυλίδη. Γνωρίζουμε όλοι ότι με τα νούμερα μπορεί να αποδειχθεί η αλήθεια ή η αναλήθεια. Δηλαδή, και η συνεχής με βάση τιμής όμως είναι ένα γεγονός. Με βάση στοιχεία. Και για να απαντήσω, για να μην αφήσω αναπάντητο το θέμα της αναπροσαρμογής τιμής, η αναπροσαρμογή της τιμής κακώς παίρνει ο κύριος Κολοβός από το 1997, έπρεπε να πάρει από την έναρξη λειτουργίας της τηλεθέρμανσης. Εμείς λειτουργούμε από το 1993, όχι από το 1997, και δαπάνες ή κόστη είναι από το 1993, από τότε που λειτουργούμε. Εάν, όχι να σας πω ένα στοιχείο και μετά να απαντήσει, εάν εμείς κάναμε τιμαριθμική αναπροσαρμογή της τηλεθέρμανσης, από τότε που ξεκινήσαμε να λειτουργούμε μέχρι σήμερα, η τιμή της τηλεθέρμανσης θα ήταν μεγαλύτερη από την προσωρινή φετινή. Η προσωρινή φετινή είναι 45 ευρώ πλέον ΦΠΑ. Εάν κάναμε τιμαριθμική αναπροσαρμογή με βάση τον επίσημο δείκτη τιμών καταναλωτή, θα ήταν η τιμή 46,5 πλέον ΦΠΑ. Κύριε Κολοβέ. Θα ξεκινήσω από το τελευταίο για την αναπροσαρμογή της τιμής και τη χρονική βάση την οποία την υπολογίζουμε. Με την ίδια λογική του κ. Παυλίδη, θα έπρεπε τα τιμολόγια της ΔΕΗ να τα ξεκινήσουμε να τα μετράμε από το 1950, που ξέρουμε πολύ καλά ότι σε σχέση με τον τιμάριθμο τα τιμολόγια της ΔΕΗ έχουν αυξηθεί πολύ λιγότερο. Και αυτό βοήθησε την ελληνική οικονομία. Κάτι παρόμοιο θα περιμέναμε και από την ΔΕΗΑΚ, να αυξάνει τα τιμολόγια της σε μικρότερο βαθμό από τον τιμάριθμο, έτσι ώστε να βοηθάει την τοπική οικονομία, γιατί τα λεφτά που δεν θα πληρώναμε στη ΔΕΗΑΚ πάλι στην τοπική οικονομία θα έμεναν. Κατά δεύτερον, σε ό,τι αφορά το ότι κανένας καταναλωτής δεν έφυγε από τη ΔΕΗΑΚ, να θυμίσω ότι και από τη ΔΕΗ δεν έχει φύγει κανένας καταναλωτής και από την ΕΙΔΑΠ δεν έχει φύγει κανένας καταναλωτής. Γενικά από επιχειρήσεις που έχουν δεσπόζουσα θέση στην αγορά δεν είναι εύκολο να φύγει κάποιος καταναλωτής. Και κανένας δεν αμφισβήτησε ότι τα προηγούμενα χρόνια η τηλεθέρμανση ήταν πράγματι κάτω από το 75% και ίσως και πολύ περισσότερο από την τιμή του πετρελαίου. Μιλάμε για το σημερινό, για τη σημερινή κατάσταση πια έχει διαμορφωθεί. Και σε κάθε περίπτωση ο κύριος Παυλίδης δεν έφερε κανένα νεότερο στοιχείο σε σχέση με αυτά που κατά καιρούς δίνει ο Δήμος στις διάφορες συνεντεύξεις που κάνει όταν ανακοινώνει αυξήσεις στις τιμές της τηλεθέρμανσης. Εγώ δεν είναι η πρώτη φορά που διαμαρτυρήθηκα στη ΔΕΗΑΚ και στον Δήμο για το θέμα της αύξησης της τιμής της τηλεθέρμανσης. Πριν από 3 χρόνια, στις 9 Φεβρουαρίου του 2006, κατέθεσα μία επιστολή στην Δημοτική Επιχείρηση Ίδρυυσης και Αποχέτευσης. Δεν φαίνεται δυστυχώς. Δεν ξέρω αν μπορεί να γίνει zoom. Πέστε μας τι περιέχει σε γενικές γραμμές. Το Φεβρουάριο λοιπόν του 2006 έδινα τα στοιχεία της μεταβολής της τιμής της τηλεθέρμανσης σε σχέση με τη μεταβολή της τιμής του πετρελαίου κίνησης. Για την κίνηση είχα τότε στοιχεία, δεν είχα για τη θέρμανση. Και ζητούσα από τη ΔΕΗΑΚ να μου δώσει όλα τα στοιχεία που δικαιολογούν τις αυξήσεις της τιμής της τηλεθέρμανσης, την τελευταία μάλλον αύξηση της τιμής τηλεθέρμανσης που ήταν 18,5% για τη χειμερινή περίοδο 2005-2006. Στην επιστολή αυτή δεν πήρα ποτέ καμία απάντηση. Το καλοκαίρι, τον Ιούλιο του 2008, έκανα παρέμβαση στο Δημοτικό Συμβούλιο, ζητώντας από τους Δημοτικούς Συμβούλους να τοποθετηθούν για το θέμα των αυξήσεων της ΔΕΗΑΚ στην τηλεθέρμανση. Πάλι δεν προσκομίστηκε κανένα στοιχείο για το πώς τελικά βγαίνει αυτή η διαφορά της τιμής ανάμεσα στην τηλεθέρμανση και στο πετρέλαιο. Τα στοιχεία τώρα που μας ανέφερε... Τα στοιχεία, αυτό τον περίπου τύπο του τεχνικού επιμελητηρίου που ανέφερε ο κύριος Παυλίδης, ας τον δημοσιοποιήσει ή για να πάρουμε και εμείς γνώση, γιατί εμείς με τα δικά μας στοιχεία κάναμε τους δικούς μας λογαριασμούς, ξέρουμε πόση ποσότητα θέρμανσης χρειάζεται να παραχθεί για να ζεσταθεί ένα σπίτι. Αυτή την θερμότητα την υπολογίζουμε πόσο κοστίζει με πετρέλαιο και πόσο κοστίζει με τηλεθέρμανση. Και αυτή τη στιγμή οι δικοί μας υπολογισμοί μας οδηγούν ότι με το πετρέλαιο θέρμανση, στα 48 με 50 λεπτά που είναι αυτές τις μέρες στα πρατήρια της περιοχής μας, η τηλεθέρμανση κοστίζει
είναι στο 82 με 84% περίπου της τιμής του πετρελαίου. Ας δημοσιοποιήσει η ΔΕΙΑΚ τα σχετικά στοιχεία, τα οποία τα ζητάμε εδώ και 3 χρόνια και δεν τα παίρνουμε. Πολύ απλό είναι. Δεν χρειάζεται ούτε αντιπαράθεση ούτε τίποτα. Ότι στο συγκεκριμένο σημείο υπάρχει μια αμφισβήτηση των στοιχείων που δίνεται στη δημοσιότητα και σε σχέση με τη σύγκριση της τιμής του πετρελαίου. Εμείς κάθε χρόνο, και προφανώς δεν θυμάται ο κύριος Κοροβόσης, σκοπίμως το παραλείπει, σε συνεδριάσεις του Διοικητικού Συμβουλίου της ΔΕΙΑΚ ή και στο Δημοτικό Συμβούλιο παρατίθενται όλα τα στοιχεία, τόσο οικονομικά όσο και απολογιστικά στοιχεία, και νομίζω στην προηγούμενη ήταν ο κύριος Κολοβός. Τώρα, εάν δεν παρατηρεί αυτά τα στοιχεία τα οποία διατίθενται στη Δημοτική Αρχή που εγκρίνει και τις οποιασδήποτε αποφάσεις του ΔΕΙΑΚ, δεν μου πέφτει λόγος. Έχω εδώ μπροστά μου το ιστορικό του τιμολογίου της τηλεθέρμανσης, δεν ξέρω αν μπορεί να το δείξει η κάμερα. Το είχα παρουσιάσει στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Έτσι, το συμπέρασμα πέστε μας, γιατί δεν έχουμε όπου φαίνεται πόσο είναι η τιμή του πετρελαίου, πόσο είναι η συμβολιοποιημένη τιμή του πετρελαίου και πόσο είναι η τιμή που πληρώνει ο καταναλωτής. Η καμπύλη αυτή, διαχρονικά όλα αυτά τα χρόνια, είναι κάτω από τη συμβολιοποιημένη τιμή, φθηνότερη και πολύ πιο κάτω από την τιμή του πετρελαίου. Μάλιστα μπορώ να τον αφήσω στο σταθμό σας, να το δείξετε με κάποια κάμερα, όπου είναι επίσημα στοιχεία, εμείς μιλάμε πάντα με στοιχεία, όπου σαφέστατα φαίνεται ότι, σας είπα, διαχρονικά το ποσοστό έκπτωσης όλα αυτά τα χρόνια είναι 38%. Τώρα, για τη φετινή περίοδο, γι' αυτό είπα, δεν ξέρω για ποιο λόγο βιάζεται, διότι με τα κάθε χρόνο είμαστε επιχείρηση κοινής ωφέλειας. Στην έναρξη της περίοδου, και το έχουμε αυτό στον κανονισμό, στην έναρξη της περίοδου ανακοινώνουμε την προσωρινή τιμή, στο τέλος της περίοδου όπου θα υπάρχουν και όλα τα στοιχεία κόστους, τα στοιχεία της μέσης τιμής πώλησης του πετρελαίου, θα βγει το πιστωτικό τιμολόγιο. Ποτέ εμείς δεν βγάζουμε τιμολόγιο. Υπάρχει περίπτωση, απαντήστε μου λίγο σε αυτό το ερώτημα, κύριε Παυλίδη. Μόνο σε αυτό το ερώτημα να μου απαντήσετε και οι δύο για να κλείσουμε. Πιστεύετε ότι υπάρχουν περιθώρια να γίνει πιο φθηνή η τηλεθέρμανση? Την θεωρείτε σήμερα φθηνή εσείς την τηλεθέρμανση? Ναι, σε μένα ρωτάτε. Ναι. Εγώ τη θεωρώ ότι σαφέστατα η τηλεθέρμανση θα ήταν επιθυμητό να είναι όσο το δυνατόν φθηνότερο. Η επιχείρηση προσπαθεί όλα αυτά τα χρόνια να κρατάει το τιμολόγιο της τηλεθέρμανσης σε εκείνο το επίπεδο, έτσι ώστε, επειδή είμαστε επιχείρηση δημοτική κοινής ωφέλειας, τα οποιαδήποτε περισσεύματα της τηλεθέρμανσης, πρέπει να το νιώσει στην τσέπη του όμως ο καταναλωτής αυτό. Τα οποιαδήποτε περισσεύματα της τηλεθέρμανσης που δεν πάνε στις τσέπες κάποιων μετόχων, καταλήγουν στους πολίτες μέσω της επένδυσης. Και να σας αναφέρω ότι η επένδυση της τηλεθέρμανσης που έφτασε φέτος και κλείσαμε και όλες τις περιοχές της πόλης της Κοζάνης, όσο και στο Δημοτικό Διαμέρισμα Χαραυγής, όσο και στη ζώνη ενεργείου πολιοδομίας, απαιτούσαν επενδύσεις της τάξεως των 70 εκατομμύριων ευρώ σαν ιστορικό κόστος και σαν 100 εκατομμύρια παρούσες τιμές. Έγιναν 410 χιλιόμετρα δικτύου, δηλαδή η τιμολογική πολιτική δεν είχε μόνο στόχο να καλύψει τους πρώτους πελάτες και από εκεί και πέρα να μην υπάρχει ένα έργο, εννοείται, γι' αυτό θα έπρεπε να είναι η επιχείρηση όπως και είναι μια δυναμική επιχείρηση, έτσι ώστε το αγαθό της τηλεθέρμανσης να φτάσει και στον τελευταίο κάτοικο της πόλης φθηνότερο. Και μάλιστα να θυμίσω και με αυτό να κλείσω ότι η τηλεθέρμανση είναι ένα έργο προστασίας του περιβάλλοντος που δεν ισχύει σε αυτή την περίπτωση η αρχή ορυκτών πληρώνει. Ναι, κύριε Παπά, καταρχήν να θυμίσω ότι η τηλεθέρμανση μας είπαν ότι είναι μια κοινωνική παροχή προς τους πολίτες. Χάρη στις αυξημένες τιμές της ΔΕΙΑΚ, πλέον έχει πάψει να είναι κοινωνική παροχή. Όλοι οι πολίτες θεωρούν, το δείχνει και το ρεπορτάζ σας, ότι η τηλεθέρμανση είναι πλέον ακριβή για την τσέπη των καταναλωτών. Η παρέμβασή μας σαν πολίτες του Δήμου Κοζάνης είχε διτό σκοπό. Πρώτον, να θέσει το θέμα του σεβασμού των συμβάσεων που έχει η ΔΕΙΑΚ με τους καταναλωτές. Και από ό,τι είδαμε, ο κ. Παυλίδης έχει ως τελευταία γραμμή άμυνα στο ότι δεν καλύπτεται το 75% κατά την άποψή του της τιμής του πετρελαίου. Κατά τη δική μας άποψη το έχει ξεπεραστεί. Δεν σας διάκοψα, κ. Παυλίδη. Κατά δεύτερον, η δική μας παρέμβαση είχε πέρα από το θέμα του συμβασμού των συμβάσεων
στόχευε και στο Δήμο, γιατί είναι καταρχήν πολιτικό το θέμα, ο Δήμος να πάρει την απόφαση να μειώσει τις τιμές, γιατί το Δημοτικό Συμβούλιο εγκρίνει κάθε φορά τις αυξήσεις στις τιμές. Αυτή τη φορά να πάρει την ανάποδη απόφαση ο Δήμος να μειώσει τις τιμές για να δείξει ότι αντιλαμβάνεται την δεινή οικονομική θέση στην οποία έχουν περιέλθει λόγω και της διεθνούς οικονομικής κρίσης πολλοί συμπολίτες μας. Να σας ευχαριστήσω και εγώ θερμά σας ευχαριστώ, για την παρουσία σας στο δελτίο μας.